Πάει ο Λουκάς το καλό το γάτο. Και άμα γίνει κάτι το τραβάμε πίσω. Το μονοπάτι μας δείχνει, περνάμε μέσα από τη κλεγιάστη, αλλά δεν μπορείς να πεις ότι... Εγώ εδώ μετά πρέπει να ανεβάσει. Τι να διαβάσει. Να σου πω κάτι, είναι τόσο. Όπως πας μην το φοβάσαι, όπως πας. Το κεραιάκι σου πάρε μέσα για να μην στο πάρει το τέτοιο, το κεραιάκι από το νασίμα. Θα αφήσει το στροφή, θα αφήσει αριστερά. Πού πάει? Δεν του δώσεις, δεν τίποτα, Πάτα εδώ. Όπως είναι. Επίσης, είναι σκληρό κάτω, ναι. Και δεν του φαίνεται. Δεν του φαίνεται, Φαίνεται σαφρό, αλλά δεν... Πάρε το βάπτισμα! Ήρθε το μαζί μας να πάει χαλαρά με ροή. Χαλαρά! Όπως έρχεσαι, πάμε, φύγε! Ωραίο! Ωραίο πέρασμα. Μαλάκα θα του πας. Μαλάκα! Αριστερά μπορεί. Μίξο, αριστερά, όχι δεξιά ρε. Από εκεί πήγε. Ναι ρε μαλάκα.
Έχει κοντράρει το τιμόνι του. Έχει κοντράρει, Λουκά. Λουκά, έχει κοντράρει. Έχει το τιμόνι. Ανεβαίνοντα, πάρε την δεξιά. Ωπα, εκεί. Πάμε λίγο πάλι μπροστά αριστερά. Όπα. Πάμε. Τον έκανες γωνία, να το ξέρεις. Δεν πειράζει. Όπα. Ήρθε το τιμόνι. Πάμε κι άλλο. Εκεί. Τώρα αναλαμβάνεις εσύ. Πάμε όπως είσαι. Ελάχιστη ροή, ελάχιστη, απειροελάχιστη. Άπλο. Τέλεια. Ωραίο. Θα ακούσεις το πολύ το δεκάτομα. Έχει κακώσει. Έχει τελειώσει όλοι. Έλα. Έφυγες. Μπράβο. Ίσιοσε το τιμόνι σου αριστερά λίγο. Αριστερά. Και τώρα δεξιά το τιμόνι σου. Έφυγε. Το πέρασε. Πάμε τι λέει. Εκεί. Αυτό έχει ατέρμονα. Δεν έχει κρεμαγέρα. Πάμε. Επίσης αυτόν τα ημιαξόνια δεν κάνουν θόρυβο. Σημαντική λεπτομέρεια. Κατέβαινε. Και συμπαντική λεπτομέρεια μη σου πω. Από εδώ λίγο. Συνοδηγό εκεί. Δεξιά, εκεί όπως είσαι. Κατέβαινε. Από εκεί αριστερά. Εκεί. Σιγά τώρα. Σιγά. Κατέβαινε. Το υπερπήδησες. Κατεβαίνεις. Κάνεις αριστερά. Φεύγεις. Το λάστιχο πίσω. Τέλειωσε. Φύγε. Τα δέντρα μαζί όλα. Μάρτα να δοκιμάσαι. Κάνεις μαλακία. Θα κάνει μαλακία τώρα. Τώρα ακούω τα βράμ. Όπως είσαι. Πιο λίγο ροή. Πάμε. Ένα τάκ. Κι άλλο. Λίγο. Τι. Ω μαλάκα. Δεν έχεις πάμε. Σιγά. Μπράβο. Πάρε. Από το συνοδηγό και έφυγες. Τώρα είναι ιδανικό το κομμάτι. Ναι, γιατί το γλύκανε. Όπα. Πάμε, θα ανέβει. Λίγο μπροστά και θα ξεκινήσουμε. Και να το... Όχι ακόμα, εκεί. Πάμε. Όλο τώρα σε μένα. Εκεί, όχι όλο, εκεί. Λοιπόν, τώρα ακούτε τα βράδυ. Πάμε. Ποτέ δεν θα μας σηκώσει φρένο, ό,τι και να γίνει. Καλύτερα να τα αφήσεις το πόδι στο το φρένο και να μας πατήσεις, γιατί άμα πιάσεις φρένο θα γίνουμε εδώ πέρα βούτυρο. Μπράβο. Αυτό ακριβώς. Ροή, μόνο. Μπράβο. Ωραία. Πάμε. Σε 10 θανάτους αγκαλιά. Εσύ ήρθες έτσι Μπράβο. και εγώ ήρθα από εκεί πέρα. Ήρθα να κατέβω πάμε. κάτω και έστρεψα και ήρθα αλφαδιάτης. Μπράβο. Πάμε. Εγώ ήρθα... Μπράβο, Βαγγέλη, πάμε. Ένα τάκ στο συνοδηγό, σιγά. Ένα τάκ κι άλλο στο συνοδηγό. Όπα, δώσ' του κάτω. Όπως είσαι ακριβώς. Σιγά. Ένα τάκ πιο σιγά. Πάμε κάτω, πάμε όπως είσαι. Εντάξει, γραντιτάρα. Από εκεί, στο συνοδηγό το τιμόνι. Όχι τόσο πολύ. Σιγά, πάμε. Μπράβο ρε Βαγγέλη. Ρε μαλάκα, έχεις κάνει παρκαδόρο σου κόμπη συνέχεια από το τιμόνι. Να καβαλείς το δεύτερο εκεί, δεν έχεις φόβο. Πάμε. Λίγο αριστερά το τιμόνι σου. Εκεί. Άστο. Ένα τάκ δεξιά. Ένα τάκ εδώ. Οδηγό. Μπράβο. Οδηγό κι άλλο. Εκεί. Όπα. Πάμε σιγά. Πάμε. Σιγά. Άστο με πρώτη. Ίσα. Και έξω το πόδι. Εγώ χωρίς πρώτη ήμουνα. Όπως είσαι, μην το φοβάσαι καθόλου. Απλά δεν θα πατήσεις απότομα φρένο. Δεν πάτησε. Ήθελε λίγο λιγότερη φόρα, όπως το πήγε ο Διονύσης. Μπράβο. Το τιμόνι σου εκεί. Πάμε. Ξεκίνα στο συνοδηγό σου. Έφυγε. Όπως σε Ωραίος Παπίνο, μπράβο. Φύγαμε.
Μόνο με χρόνο γιατί σε κρατάω κάτω. Δεξιά λίγο ακόμα, τιμώνει αν πηγαίνει. Θα φρακάρει, πέσει στη ρόδα του. Δεν θα φρακάρει, θα φρακάρει μόνο. Θέλω αριστερά το τιμόνι σου. Εκεί το τιμόνι σου, μπράβο. Πέρ' το Λόισια. Αυτός είσαι, αυτός. Θα κάνεις ένα γκουπ τώρα απότομο, έχεις καλοπάτι. Και μόλις κάνεις να κατέβεις, θα κάνεις δεξιά το τιμόνι σου. Πάμε, όπως είσαι, μην το φοβάσαι. Πάμε όπως είσαι, θα σου πω εγώ. Κρατήστε του λίγο τον κόλλο. Πάμε, όπως το πας, τόσο όσο. Δεν έχει θέμα, δεν έχει θέμα. Μπράβο, και ξεκινά κόβε. Σιγά, μην το κάνεις απότομα, όπως είσαι, μπράβο. Μπορείς να τραβήξεις το λίγο, Ναι, πέρασε. Όλα τα παιδιά θα πάμε. Όποιος θέλει να αριστερά το τιμόνι και ίσια. Έφυγε. Όποιος θέλει να δοκιμάσει το μέσα. Ναι, θα τον πάρει. Λίγο, αυτό. Έλα. Και τώρα καλά αριστερά. Από εδώ. Συνοδηγό. Πίσω και συνοδηγό, πίσω και συνοδηγό σε παίρνει ακριβώς. Ωραία, εντάξει. συνοδηγό. Συνοδηγός. Κι άλλο. Πίσω και συνοδηγό. Πίσω και συνοδηγό. Ωραίο. Πάντα. Εκεί. Συνοδηγό. Συνοδηγό πριν ξεκινήσεις. Α, μπράβο. Λίγο ακόμα. Κι άλλο. Πάμε. Κι άλλο συνοδηγό. Ναι, δεν μας πειράζει, θα σε φέρει μετά. Πάμε, μπράβο, έρχεσαι καλά. Όπα. Ναι, αλλά έχει άνοιγμα, ρε. Πάρε συνοδηγό λίγο ακόμα αν μπορείς. Αυτό δεν έχει γύρει ακόμα. Μπράβο, πάρε συνοδηγό. Όπα, πιάσε του λίγο τον κόλλο, γιατί έχει ανέβει εκεί πάνω αυτός. Πίσω, αριστερά ο κόλλος να κατέβει κάτω. Άκουμε λίγο, Μίμη. Σπρώχνε τον κόλλο προς τα εκεί. Α, μπράβο. Μην κάνεις λακκούβα. Πάμε. Το καθένα στο επάγγελμά του. Πάμε. Όχι. Όχι, από εκεί είσαι πάνω. Όχι ακόμα. Εσένα ήρθε και ναι. Έλα. Όχι. Δεν θα πάει εκεί που είναι. Κατέβαινε, όπως σε ευθεία. Δεν μπορεί να κατέβει από εκεί. Περίμενε λίγο. Μίτσο, άκουσε με λίγο. Μίτσο, μ' ακούς λίγο. Αν κάνεις 15 πόντους μπροστά και το τιμόνι σου από εκεί, θα περάσεις από εκεί. Και μετά θα κάνουμε μια μανουβίτσα και έχεις βγει. Πάμε. 15 πόντους μπροστά. Τιμόνι από εκεί. Ωραία, εκεί. Όχι τόσο πολύ, Εκεί όπως είσαι. Κατέβα, πέρασες. Ωραίος. Κάνεις αριστερά και έφυγες. Περνάς, έφυγε. Έφυγε. Δεν έχεις τίποτα εδώ. Μπράβο. Όπως είσαι λίγο δεξιά. Εκεί μπράβο, κατέβαινε. Αριστερά, σιγά σιγά κατεβαίνεις. Κατεβαίνεις. Λίγο αριστερά, μπράβο. Το υπερπίδησες, έφυγε. Τέλειωσε. Κράτα λίγο το μόνοι σου ακόμα ίσιο. Πάμε και τώρα αριστερά. Έφυγε. Τέλειος. Καλό κάνει. Το τιμόνι σου κάτω το ευθεία, πάμε το πας όλο δεξιά. Μην το πουλήσεις καθόλου τα μάτια, δεν θα κάνεις ό,τι και να γίνει.
Θα το κάνει τον πόσο μουνί. Ωραία, αγγλικά. Λίγο όμως θα χρειαστεί λίγο γκάζι. Εδώ. Φτάνεις εσύ από μπροστά. Εγώ μιλάω από το πλάι. Εσύ μιλάς. Εγώ μιλάω σε σένα. Ένα τάκ. Όλοι οι supporters θα πρέπει να πηγαίνουν στο αυτό. Κάτω το αυτό, καλά. Δεν έχεις λόγο. Πάμε. Έχει κι άλλο χώρα από εδώ. Λίγο αριστερά το τιμόνι σου. Εκεί. Άστο. Ένα τάκ δεξιά. Ένα τάκ εδώ. Οδηγό. Μπράβο. Οδηγό κι άλλο. Εκεί. Όπα. Πάμε σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Άστο με πρώτη. Ίσα ίσα. Και έχεις το φρένο. Όπως είσαι, μην το φοβάσαι καθόλου. Απλά δεν θα πατήσεις απότομα φρένο. Αυτό. Ήθελε λίγο λιγότερη φόρα, όπως το πήγε ο Διονύσης. Μπράβο. Το τιμόνι σου εκεί. Πάμε. Ξεκίνα κόβε στο συνοδηγό σου. Και... Έφυγε. Μπράβο, Μπάμπη. Ωραίος, Μπαμπίνο, μπράβο. Μπράβο ρε σκύλε, μπράβο. Μπράβο, ρε Μπάμπη. Το κόβεις. Μην κόβεις! Γλιστράει ή από εκεί μόνο. Όπα! Βάρα άλλη μία. Εγώ έβαλα μόνο πίσω. Όπως είσαι. Από εκεί. Εγώ νομίζω ότι θα περάσει. Αν θες κάνε μια δοκιμή απαλά. Αν δεν περάσει κάνεις πίσω και φεύγει. Αν θέλει. Περίμενε. Πάμε. Είσαι. Από εκεί. Εγώ...
Τι φτώχεια είναι αυτή ρε μαλάκα, βαθιά που μας δέρνει. Φτώχεια, πόνος και δυστυχία, μην τα ξαναλέμε. Τι φτώχεια είναι αυτή ρε παιδιά. Η φτώχεια του Παλαιοχριστιανού. Στο λαγούμι του Παλαιοχριστιανού, παιδιά, εδώ. Εδώ με Αβραάμ ψίστη. Έλα. Άμα ήταν όλες λέει έτσι οι κόρες του Παλαιοχριστιανού που πάμε γεννήτες. Και εσύ το πιστεύεις και εσύ δεν έχεις προσωπικά. Αυτό σου έχει δει που ήταν. Τι φτιάχνεις ρε σκύλε εκεί πέρα? Μαλάκες, θα χεστούμε. Χεστείτε άφωνα. Θα γίνει... Ο άλλος βάζει μπισκότα μέσα. Μαλάκες, απίνομα. Εντάξει, αυτά δεν γίνονται πουθενά, να ξέρεις. Είμαστε γρήγοροι, αλλά τώρα θα γίνουμε. Και μαρμελάδα από την άλλη μεριά. Όλοι βάλτε έτσι από πάνω. Στο όχι Παναγία. Κοίτα, τον έχουμε δέσει. Τον έχουμε δέσει, δεν πάρει τίποτα. Στο κατάρτι να το κοιτάω. Το πρωί ήταν καλή. Έλα ρε μαλάκες, τι κάνει ο άλλος. Το έχεις. Όχι, τώρα θα γίνει ωραίο γιατί θα έχει τα κουφερτάκια με τη τέτοια από πάνω και τη σοκολάτα από κάτω. Κάτα λίγο γιατί αυτός το συνήθω. Την πέτρα ανάμεσα. Κατάλαβες πρέπει να περάσει. Όπα, πάμε. Η σχάρα έχει βρει. Σέρνεις τη σχάρα λίγο στο κλαράκι. Δεν παθαίνει τίποτα. Άψογο. Είσαι Θεός.
Όχι, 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 όχι. Θα περάσει πάνω από την πέτρα. Πάμε, πάμε. Δικό σου. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε καλά. Παίρνα το, δεν είναι τίποτα, παίρνα το. Μπράβο. Ίσιοσε. Ίσιοσε. Πάμε. Συνοδηγό. Συνοδηγό. Εκεί. Πάμε. Πάμε. Όπως είσαι σιγά σιγά. Πάμε. Συνοδηγό. Πάμε. Πάμε. Όπως είσαι βγήκες. Σιγά σιγά. Ωραίος. Δικός σου. Από εδώ. Και ακολούθα το Μπάμπι. Με πείραξε το τσουρέκι. Λάκα, κοίτα τώρα. Παίρνει τα μάξι. Ωραία, καινούργια. Εντάξει. Βγήκε όμως, Για κάνε μία να δω και τα ταμπλάδες. Εντάξει. Και το τιμόνι πένα είναι. Μια άλλη υφή θέλει. Νίκος, χιλιόμετρους, καλά. Πάμε! Βγήκε το μπουρδέλο, βγήκε! Αβραάμ, έφαγες λάσπη, ρε. Όχι, φίλε, απλά τσιπέντερα, μια οικοδομή. Εντάξει, ρε μαλάκα, κάθε φορά που πατάς γκάζι. Δώσε! Από εδώ, από εδώ. Από εδώ. Μια δήλωση εδώ πέρα μετά την πεντάλεπτη διάσταση, 5-6 λεπτά πει, όχι παραπάνω. Μια ώρα, μια ώρα. Έλα, σε φιλήσει.